Γεια σας βρε παιδιά. Τι μου κάνετε εσείς σήμερα? Γράψτε μου τι μου κάνετε. Μου είστε καλά? Δεν μου είστε καλά? Εγώ πάντως δεν είμαι καλά. Είμαι έξαλλη. Για άλλη μια φορά είναι αργά, πολύ αργά, το βλέπετε απ' έξω. Και εγώ είμαι έξαλλη. Έβαλα πριν τα παιδιά για ύπνο, δεν μπορώ να ηρεμήσω, οπότε τα νεύρα μου όλα. Καταλαβαίνετε όσες έχετε δύο παιδιά με 2 χρόνια διαφορά και είναι καλοκαίρι. Οπότε λέω να προστερημίσω, θα φτιάξω σάντουιτς, παγωτίνια, παγωτάκια, σαντουιτσάκια, παγωτού, δεν ξέρω πώς θέλετε πείτε τα, με γεύση βανίλια. Πάμε λοιπόν να τα κάνουμε. Είναι ψυχοθεραπεία, δωρεάν και ταυτόχρονα κάνουμε και βιντεάκι πολύ όμορφο και κάνουμε και παρέα μεταξύ μας και πολύ όμορφα και παίρνετε κι εσείς κάποιες ιδέες να το δοκιμάσετε όπως θέλετε, άμα θέλετε, όποτε θέλετε και όλα είναι καλά. Προσπαθούμε. Τουλάχιστον. Δεν έχω βγάλει μπολ. Περίμενε. Να το μπολ. Κατέφτασε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Κάπου εκεί. Ωραία. Λοιπόν, 250 γαλατάκι. Κανονικό, αγελάδος. Άνδος εργοσίου στιγμής με γεύση βανίλια. Γεύση βανίλια θα κάνουμε τα παγωτίνια μας, οπότε γι' αυτό βάζουμε αυτά. Ανακατεύουμε. Τα έχω βάλει λάθος. Τίποτα, 1 λεπτάκι θέλει αυτό όπως καταλάβατε. Λίγο εκχύλισμα βανίλιας λοιπόν. Τύπου τόσο. Πόσο έριξα? 1 κουταλάκι του γλυκού. 1,5 πόσο έριξα? Γραμμάρια ζαχαρούχο γάλα, και βάζουμε και μισό κεσεδάκι από την μορφά την κρέμα γάλακτος που την έχουμε βάλει μισή ωρίτσα στην κατάψυξη. Λοιπόν, χτυπάμε για... κανονικά είναι για 6 λεπτά άμα τη βάλεις όλη, αλλά τώρα επειδή είναι
μικρότερες ποσότητες τέλος πάντων. Το χτυπάμε λιγότερο, 3 με 4 λεπτά. Λοιπόν, στα 3 λεπτάκια είναι τέλεια, έχει φουσκώσει, έχει αφρατέψει, έχει σφίξει, τα έχει κάνει όλα. Είναι ακούνητη. Και τώρα, παίρνω ένα σακουλάκι τέτοιο, εγώ έχω το μικρό, νόμιζα ότι έχω το μεγάλο, αλλά δεν πειράζει, εσείς άμα έχετε το μεγάλο βάζετε το μεγάλο. Παίρνουμε την κρεμούλα, τη βάζουμε μέσα στο σακουλάκι. Καθαρό το σακουλάκι εννοείται. Κλείνουμε. Ωραία, κάνουμε εδώ στην μία κρουλίτσα μία τρυπουλίτσα. Υπέροχα. Ωραία. Και πάμε λίγο τώρα κάτω εδώ. Μιλάμε για παραγωγάρα, Και ρίχνουμε όμορφα εδώ πάνω. Βγήκε μεγάλη τρυπουλίτσα. Εντάξει, εσείς την κάνετε λίγο μικρότερη την τρυπουλίτσα σας. Τώρα βάζω αυτά εδώ τα Digestive Παπαδοπούλου και τα λατρεύω και πατάμε. Πατάμε μέχρι πριν να βγει έξω από κάτω μπισκότο.
Λοιπόν, την πέταξα την προηγούμενη τσακουλίτσα γιατί τελείωσε. Πάμε τώρα να συνεχίσουμε. Αλλά γενικά να βάλετε μεγάλη σακούλα. Εγώ νομίζω ότι είχα μεγάλη, δεν είχα όμως. Μου είχαν τελειώσει, αλλά οκ. Δεν πειράζει, το θέμα είναι να βρίσκουμε λύσεις στα προβλήματα. Γιατί όπως και να έχει, προβλήματα συμβαίνουν. Το θέμα είναι να μην πανικοβαλόμαστε και να βρίσκουμε λύσεις. Και σιγά το πρόβλημα τώρα αυτό, έτσι. Δεν είναι ένα πρόβλημα αυτό. Λοιπόν, αυτό το μπολ είναι έτοιμο, το βάζω μέσα. Έχει μείνει, να δω, πολύ λίγο κρέμα. Θα δω πόσα θα βγουν στο τέλος, θα σας πω, γιατί δεν θυμάμαι, έχω από πέρυσι να το κάνω και αυτό. Οπότε το βάζω μέσα, φτιάχνω όσα υπόλοιπα μείνουνε και τα λέμε αύριο το πρωί που θα έχουν γίνει, θα σας δείξω και πόσα βγήκανε και τι ωραία που γίνανε και θα δοκιμάσουμε μαζί και όλα αυτά. Ο σβέρκος μου. Ωραία. Κάνει κρά. Κάνει και πλάτη μου. Τέλεια. Ωραία. Καλή νύχτα. Τα λέμε αύριο το πρωί. Καλημέρα βρε παιδιά. Εδώ σας καλημερίζω μαζί με τον κύριο Μπισκοτοπαγωτίνη. Μπισκοτοπαγωτάκι. Ο κύριος Μπισκοτοπαγωτάκης. Είναι αυτό το υπέροχο. Αχ, αριστούργημα. Έτοιμα όλα αυτά. Να σας πω ότι βγήκανε... Μαμά, τελείωσα. Μπράβο! Να σας πω ότι βγήκανε 20 βγήκανε, οπότε κάνετε όσα θέλετε. Κάνετε μισή δόση για να βγουν 10, κάνετε διπλή δόση για να βγουν 40, ό,τι θέλετε κάνετε. Αυτό ήταν γεμάτο μέχρι σήμερα το πρωί. Δεν ξέρω τι έγινε. Δεν ξέρω τι συνέβη και έχουν μείνει 2. Δεν έχω ιδέα. Καμία ιδέα. Λοιπόν, άμα θέλετε, το αφήνετε 5 λεπτάκια έξω λίγο να μαλακώσει και... απολαμβάνετε. Είναι υπέροχο. Ο Θησίας πάλι σκαρφαλώνει στον καναπέ. Λοιπόν, αυτά. Τα λέμε στο επόμενο. Ελπίζω να περνάτε όμορφα το καλοκαίρι σας. Και να είστε χαρούμενοι και υγιείς. Ευχαριστώ πολύ για όλα. Τι κάνει παιδιά, πού ανεβαίνει. Γεια σας.